Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα και από μένα. Θα ξεκινήσω ευχαριστώντας θερμά την Ethos Media για το βήμα που μας δίνει να δείξουμε κι εμείς πώς μπορούμε να συμβάλλουμε στο στόχο του σημερινού φόρουμ, που δεν είναι άλλος από την ανάδειξη νέων εργαλείων, νέων δεξιοτήτων, που να είναι διαθέσιμες στον Έλληνα παραγωγό, ανεξαρτήτως του μεγέθους του, και που να συμβάλλουν στην ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας του προϊόντος του. Εργαλεία και δεξιότητες που να μεταβάλουν και να καθιστούν τον παραδοσιακό αγρότη παραγωγό σε σύγχρονο παραγωγό επιχειρηματία. Την πρόκληση αυτή έχει υιοθετήσει η AIG και διαθέτει εδώ και αρκετά χρόνια και στην ελληνική αγορά τις πλέον προηγμένες ασφαλιστικές υπηρεσίες που έχουμε συνηθίσει να θεωρούμε ότι μπορούν να τις απολαμβάνουν μόνο οι μεγάλες πολυεθνικές εταιρείες τροφίμων. Αναφέρομαι στα προγράμματα αστικής ευθύνης προϊόντος και διαχείρισης κρίσεων ανάκλησης προϊόντος, με τα οποία η AIG στηρίζει ενεργά τους παραγωγούς τροφίμων και ποτών σε όλα τα στάδια της αλυσίδας, από την πρωτογενή αγροτική παραγωγή μέχρι την τοποθέτηση του τελικού προϊόντος στο ράφι, σε οποιαδήποτε γωνιά του πλανήτη και αν είναι αυτό. Η καινοτομία που φέρνει η AIG είναι που συνδυάζει την παραδοσιακή ασφαλιστική κάλυψη, που ενεργοποιείται μόνο εκ των υστέρων, αφού δηλαδή έχει ήδη συμβεί ένα περιστατικό ελαττωματικού προϊόντος και έχει γερθεί νομική απέτηση από τον καταναλωτή για τη ζημία που υπέστη από την κατανάλωση, τη συνδυάζει με ασφαλιστικές υπηρεσίες τρίτης γενιάς που προσφέρουν ολοκληρωμένη διαχείριση όλων των νομικών αλλά και των εμπορικών παρεπόμενων του περιστατικού. Αναφέρομαι στην απέτηση των αρχών που θα ακολουθήσει και θα αφορά στην ανάγκη απόσυρσης από το ράφι όλης της παρτίδας του προϊόντος και ανάκλησης των ήδη αγορασμένων ποσοτήτων από τις οικίες των καταναλωτών, με προφανή σκοπό την αποφυγή της κατανάλωσής τους, με την υπόνοια ότι είναι ελαττωματικά. Μια διαδικασία που απαιτεί εξειδικευμένη γνώση των κανονισμών της κάθε χώρας, αλλά και τη φυσική παρουσία ανθρώπινου δυναμικού στη χώρα αυτή για την εκτέλεση όλων των απαιτούμενων ενεργειών. Οι υπηρεσίες αυτές παρέχονται από την AIG μέσω ειδικών ανεξάρτητων συμβούλων που αναλαμβάνουν τη διαχείριση της κρίσης, συμβουλεύουν τον παραγωγό και προτείνουν ακόμα και τρόπους βελτίωσης της διασφάλισης ποιότητας του προϊόντος. Επιπλέον, άλλοι ειδικοί σύμβουλοι θα αναλάβουν την επικοινωνιακή διαχείριση της κρίσης, φροντίζοντας για την όσο το δυνατόν μικρότερο αντίκτυπο του περιστατικού στη φήμη του προϊόντος και της εταιρείας, αλλά και στη μετέπειτα επαναφορά της εμπιστοσύνης της κοινής γνώμης για το προϊόν στο προηγούμενο επίπεδο. Αυτές οι υπηρεσίες προσφέρονται και προληπτικά. Στην Ελλάδα, η AIG προσφέρει κατά μέσο όρο στους 9 στους 10 πελάτες της προληπτική εκπαίδευση και προτάσεις βελτίωσης της διασφάλισης της ποιότητας του προϊόντος από ανεξάρτητους ειδικούς συμβούλους που διενεργούν επιτόπιες επισκέψεις στις εγκαταστάσεις παραγωγής, καλύπτοντας η ίδια τα κόστη αυτά. Μάλιστα, συνεχίζοντας να καινοτομεί, η AIG πρόσφατα, για την ακρίβεια μόλις πριν από 2 μήνες, εισήγαγε ένα νέο εργαλείο στο οποίο έχουν απευθείας πρόσβαση οι επιχειρήσεις και με το οποίο μπορούν να υπολογίσουν το ύψος των εξόδων στα οποία θα υποβληθούν σε διάφορα σενάρια ανάκλησης προϊόντος, δίνοντάς τους έτσι ένα πολύτιμο εργαλείο risk management. Μέσω αυτών των υπηρεσιών, η AIG παρέχει τα εφόδια σε κάθε εξαγωγέα και παραγωγό να ενισχύσουν την ποιότητα του προϊόντος τους, δηλαδή το πιο σημαντικό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα που μπορούν να έχουν, αλλά και την εμπιστοσύνη των ξένων αγορών στη φερεγγιότητα της εταιρείας τους και στην ικανότητά της να ανταποκριθεί σε κάποιο απρόσμενο περιστατικό. Είναι σημαντικό να τονίσουμε πως τα προϊόντα αυτά δεν απευθύνονται μόνο στις μεγάλες επιχειρήσεις, που έτσι κι αλλιώς μπορούν να ανταποκριθούν με μεγαλύτερη ευελιξία σε αντίστοιχα περιστατικά, αλλά απευθύνονται ιδίως σε νέους παραγωγούς που έχουν ανάγκη να θωρακίσουν την ευάλωτη ακόμα επιχείρησή τους από τους ενδεχόμενους κινδύνους. Χαρακτηριστικό είναι πως για τους 4 στους 10 πελάτες μας, ο τζίρος των εξαγωγών είναι κάτω από τα 5 εκατομμύρια. Ας δούμε στην πράξη πώς λειτουργούν αυτά τα προγράμματα. Θα αναφερθώ σε ένα παράδειγμα που χειρίστηκε η AIG, αλλά που συνέβη εκτός Ελλάδος για προφανείς λόγους προστασίας εμπιστευτικών πληροφοριών. Μπορείτε να φανταστείτε ποιο θα ήταν το χειρότερο σενάριο για ένα παραγωγό foie gras στη Γαλλία? Να λάβει παράπονο ελαττωματικού προϊόντος στην παραμονή των Χριστουγέννων. Το foie gras είναι το παραδοσιακό έδεσμα για το τραπέζι των Χριστουγέννων και η περίοδος των γιορτών αντιστοιχεί στο 90% της ετήσιας κατανάλωσής του. Αυτό λοιπόν συνέβη όντως. Και ειδού πως η AIG βοήθησε τον παραγωγό να διαχειριστεί αυτή την κρίση.
Την παραμονή λοιπόν των Χριστουγέννων, ο παραγωγός έλαβε παράπονο από κάποιες αλυσίδες σούπερ μάρκετ, αλλά και από καταναλωτές που ισχυρίζονταν δυσάρεστη οσμή. Το εργαστήριο ποιότητας του παραγωγού ανίκνευσε την παρουσία του βακτηρίου Clostridium botulinum, το οποίο είναι ιδιαίτερα επικίνδυνο και οδηγεί σε τύφλωση, αλλά και στο φαινόμενο της προεξέχουσας γλώσσας. Το περιστατικό παρουσιάστηκε την ίδια μέρα στην τηλεόραση, οδηγώντας σε κάθετη αύξηση των παραπώνων. Ο παραγωγός ενεργοποίησε αμέσως τις υπηρεσίες των ειδικών συμβούλων, οι οποίοι ανέλαβαν τα ακόλουθα. Συστήθηκε η 24ωρη γραμμή επικοινωνίας που χειρίστηκε 4.000 τηλεφωνήματα από καταναλωτές, καθησυχάζοντας τους περισσότερους από αυτούς, αφού μπορούσαν να αναφέρουν τα συμπτώματά τους σε γιατρούς οι οποίοι τους απαντούσαν στο τηλέφωνο. Τελικά, μόνο 80 περιστατικά θεωρήθηκαν ως ασθενείς, οι οποίοι παραπέμφθηκαν αμέσως σε ιατρικές υπηρεσίες, αποφεύγοντας έτσι τη σοβαρότερη εξέλιξη του περιστατικού. Όλες οι αιτήσεις τους για ιατρικά έξοδα και ηθική βλάβη αποζημιώθηκαν από την AIG. Διενεργήθηκε εκτεταμένη ανάλυση της παραγωγικής διαδικασίας από τους συμβούλους με σκοπό τον εντοπισμό της αιτίας της μόλυνσης, καταλήγοντας ότι πρόκειται για μόλυνση από το περιβάλλον και προτείνοντας την αλλαγή της συνταγής με αύξηση της θερμοκρασίας μαγειρέματος για αποφυγή μελλοντικών περιστατικών. Σχεδιάστηκε και διενεργήθηκε καμπάνια επανάκτησης της εμπιστοσύνης του κοινού σε ραδιόφωνο και τηλεόραση, με πρωταγωνιστή μάλιστα ένα διάσημο Γάλλο ηθοποιό, που κόστισε περίπου 2 εκατομμύρια. Διενεργήθηκε μελέτη αναγνωρισιμότητας της φίρμας, που έδειξε ότι μόλις 2 μήνες μετά το περιστατικό, ελάχιστοι θυμόντουσαν να έχει συμβεί κάποια κρίση σχετική με foie gras. Παρ' όλα αυτά, οι αλυσίδες σούπερ μάρκετ αρνήθηκαν να διαθέσουν το προϊόν το επόμενο Πάσχα και δέχτηκαν μόνο μικρές ποσότητες από αυτό τα επόμενα Χριστούγεννα, καταλήγοντας έτσι σε απώλεια κερδών αρκετών εκατομμυρίων για τον παραγωγό. Χάρη στην ασφαλιστική κάλυψη από την AIG, η οποία αποζημίωσε όλα τα ανωτέρω έξοδα και απώλειες, ο παραγωγός μπόρεσε να διαχειριστεί αυτή την κρίση, που θα μπορούσε υπό άλλες συνθήκες να σημάνει το τέλος της επιχειρηματικής δραστηριότητάς του, αλλά και να βελτιώσει το ίδιο το προϊόν που παράγει, ώστε να αποφύγει στο μέλλον παρόμοια περιστατικά. Αυτό ήταν ένα περιστατικό που είδε το φως της δημοσιότητας, όπως πολλά άλλα που διαβάζουμε στα νέα σχεδόν καθημερινά. Σύμφωνα με το σύστημα ειδοποίησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το Rapid Alert System for Food and Feed, στο 2012 σημειώθηκαν περίπου 5.000 περιστατικά. Δεν θα ήταν όμως καλύτερα ο παραγωγός να μπορούσε να διαχειριστεί ένα περιστατικό πριν αυτό εξελιχθεί σε βαθμό που να ενεργοποιηθούν οι αρχές και να δει τα φώτα της δημοσιότητας? Προσφέρεται όντως αυτή η δυνατότητα μέσα από την ασφαλιστική κάλυψη της AIG, καθώς οι υπηρεσίες των συμβούλων μπορούν να ενεργοποιηθούν και προληπτικά. Αρκεί μόνο να εγερθεί μια υποψία από το Τμήμα Διασφάλισης Ποιότητας του παραγωγού για πιθανότητα ελαττωματικής παρτίδας, για να ζητηθεί η επέμβαση των συμβούλων και να διενεργηθεί προληπτική απόσυρση του προϊόντος από το ράφι, αποφεύγοντας έτσι οποιαδήποτε αρνητική δημοσιότητα. Βλέπουμε λοιπόν πώς η ασφάλιση έχει διανύσει μια μεγάλη απόσταση, πηγαίνοντας από την παραδοσιακή ανάληψη υποχρέωσης αποζημίωσης σε ένα ολοκληρωμένο σύστημα υπηρεσιών που συνιστά εργαλείο διαχείρισης κινδύνων για τον παραγωγό. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.